Νικολακόπουλος Δημήτριος. αιώνια η μνήμη. Τρίου Αριστομένη. Περιμένεις, πατέρα. Έτσι θα τους αφήσουμε. Τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Να φωνάξουμε. Να μάθει ο κόσμος ότι κρύβουν την αλήθεια. Σκοτώθηκε, δεν σκοτώθηκε ο παππούς. Να καταδείξουμε κι εμείς Στεφάνη τώρα. Γρηγόριος. Δεν βλέπεις τι γίνεται γύρω σου. Φωτιάδη Μαρία. Δεν πήρες είδηση ότι όλο αυτό είναι παγίδα. Καραπάνος Ευστάθιος. Κοίτα πως τους φέρανε. Τι θα κάνουμε μόνοι μας. Δεν είμαστε μόνοι μας, μάνα. Ο κόσμος πρέπει να καταλάβει το δίκιο μας. Θεοδωρόπουλος Ιωάννη. Τράγκας Ευάγγελος. Σούλης Άνθιμος. Θα το κρατήσουμε μέσα μας και αυτό, πατέρα. Καραλάμπους Αργύριος. Σαμαράς Φώτιος. Χρήστος Καραβός! Χρήστος Καραβός! Αθάνατο! Αθάνατος! Αθάνατος! Κι αυτός σκοτώθηκε εδώ! Γιατί κρύβεται την αλήθεια! Κοπίλια του Αστεβάη! Όχι! Εκείνη την ημέρα και κατά τη διάρκεια της τελετής, όταν όλος ο κόσμος πολεός μας και των γύρω περιοχών είχε συγκεντρωθεί δια την τελετή, κύριε Πρόεδρε, το μνημόσυνο εγένετο, όπως ξέρετε, προς τιμήν των εκτελεστέντων υπό των Γερμανών κατά τη διάρκεια της κατοχής. Ο κατηγορούμενος εις μία στιγμή, δεν θυμάμαι ακριβώς ποιον, αλλά νομίζω ότι ήταν μετά τα αποκαλυπτήρια, άρχισε να φωνάζει το όνομα του πατέρα του και φυσικά δημιούργησε μια αναταραχήνη στην όλη τελετή, ζητώντας ένα άλλο είδος μνημόσυνο. Προσωπικώς εγώ... Γιέ μου Σοκράτη, έγινες πλέον μεγάλο παιδάκι. Οι υποχρεώσεις σου μεγάλωσαν και αυτές. Οφείλεις να γίνεις επιμελής, υπακούος, σεμνός, αξιοπρεπής και φιλαλήθης. Την αλήθεια, Την αλήθεια!